Καλημέρα εποχιακοί αφιπνητές μου. Ανεβάζω ένα vlog χωρίς ακριβώς να ξέρω ή να έχω σχεδιάσει, ας πούμε, το πώς θα καταλήξει αυτό. Προχωράω κάνοντας ένα περίπατο. Αρχικά αυτό που σκέφτομαι είναι στο συγκεκριμένο vlog να ορίσω ακριβώς τι θα κάνω όταν κάνω vlogs και γιατί, ξέρω εγώ, ας πούμε, να κάνω vlogs και να μην το αφήνω αυτό το κομμάτι, όπως ας πούμε και το κομμάτι, ξέρω εγώ, ας πούμε, με τα David του Chaos και άλλα θέματα που σκέφτομαι να βάλω. Όπως είχα πει και από την αρχή του καναλιού, ότι το κανάλι είναι υπό επεξεργασία. Οι ιδέες που σκέφτομαι συνεχώς αναθεωρούνται, άρα όλο είναι υπό μία συνεχούς αναθεώρησης και βελτίωσης και του υλικού και του νοήματος και της ποιότητας, που προς το παρόν η ποιότητα σε οπτικό-ακουστικό υλικό είναι το τελευταίο πράγμα που σκέφτομαι, που κυρίως αυτό που σκέφτομαι είναι απλώς να μεταδοθεί το όποιο μήνυμα, αν ο παραλήπτης είναι ικανός να το παραλάβει. Αυτό είναι που για μένα έχει σημασία όταν ανεβάζω κάτι. Εφόσον είναι διαθέσιμο, είναι και μια καλή αρχή. Λοιπόν, γιατί vlogs? Σκέφτομαι και φιλοσοφώ τον τελευταίο καιρό. Εντάξει, πολλοί άνθρωποι, σίγουρα δεν είμαι ο μόνος, αλλήμον. Απλώς σκέφτομαι πόσες φορές χαραμίζω τον χρόνο μου να είμαι κλεισμένος μόνος μου σε 4 τοίχους και να σκέφτομαι πού πάει αυτή η ζωή, τι θα κάνω με αυτή τη ζωή, πώς θα ζήσω αυτή τη ζωή, γιατί να ζήσω αυτή τη ζωή, και πάει λέγοντας. Πόσες φορές τον τελευταίο καιρό έχω καταλήξει στο σημείο να σκέφτομαι ότι το κεφάλι μου πραγματικά είναι μπερδεμένο με ό,τι συμβαίνει, ξέρω εγώ, στην πραγματικότητα. Ίσως να καταντάει να είναι και το φυσιολογικό πράγμα να είσαι μπερδεμένος, ξέρω εγώ, με τα πόσα πράγματα συμβαίνουν παγκοσμίως καθημερινά, για πόσα πράγματα, ξέρω εγώ, ας πούμε, χάνεις επεισόδια ή να είσαι υποχρεωμένος, ξέρω εγώ, ας πούμε, να σε παρών, να ακούσεις τα νέα, να μάθεις, ξέρω εγώ, από τους φίλους σου, τις φίλες σου, ή ξέρω εγώ, από το κοινωνικό σου περίγυρο, ξέρω εγώ, ας πούμε, τι έγινε και σήμερα, ή με τον άλλον τρόπο τα μαθαίνεις αργά ή γρήγορα. Και όταν, ας πούμε, είσαι ένα άτομο που σε ενδιαφέρει απλώς να ζήσεις και όχι, ξέρω εγώ, ας πούμε, να είσαι δεσμευμένος από το τι πρέπει να ακούσεις για το τι έγινε με τον έναν και τι έγινε με τον άλλον και γιατί αυτός έκανε αυτό και αυτό θα φέρει αυτό και το άλλο θα φέρει εκείνο. Και από εκεί που υποτίθεται πως η ζωή σου θα πρέπει να ήταν δικιά σου, ξέρω εγώ, ευθύνη, που εντάξει, είναι εδώ που τα λέμε, το θέμα είναι ότι αυτό το που λένε, ξέρω εγώ, το λανθασμένο, ότι ξέρω εγώ, θέλω να είμαι ανεξάρτητος και ότι είμαστε ανεξάρτητοι και δεν χρειαζόμαστε κανέναν, ξέρω εγώ, κλπ.
Ίσως μια βασική διόρθωση σε αυτή τη λέξη είναι η αυτεξάρτηση, το να αυτοεξαρτάσαι από τον εαυτό σου και να γνωρίζεις, ξέρω, με το κομμάτι ότι ναι, δεν γίνεται να μην χρειάζομαι κανέναν και τίποτα. Αυτό, ξέρω, ας πούμε. Δεν ξέρω, χάθηκε λίγο ο ηρμός στις σκέψεις μου εδώ. Να, στο γιατί κάνω τα vlogs. Πραγματικά έχω περάσει αρκετό χρόνο με τον εαυτό μου να κάνω σκέψεις και να καταλήγω να λέω στον εαυτό μου πόσο μπερδεμένες είναι οι σκέψεις σου ή πόσο fucked up μπορεί, ξέρω, να σκέφτεσαι κάποια πράγματα. Και είμαι, ξέρω, σε φάση ότι πολλές φορές μέσα σε αυτό το χρόνο με τον εαυτό μου έχουν έρθει στιγμές που πραγματικά θα ήταν ουσιαστικό να μοιραστώ έστω και με κάποιον αυτές τις σκέψεις. Δεν είναι όλες οι σκέψεις για όλους, δεν είναι όλες οι σκέψεις κομμάτι να τις κάνεις δημόσιο θέμα. Όμως μπορείς να κάνεις δημόσιο θέμα τις σκέψεις που επιλέγεις, ξέρω, ότι αξίζει, ξέρω, να το κάνεις, να τις κάνεις, και σε τελική ανάλυση για κάποιες δεν με νοιάζει και καθόλου να τις κάνω δημόσιες. Εξάλλου, όταν, ας πούμε, μπορείς και μοιράζεσαι τη ζωή σου, σου δίνει κάποια ευχαρίστηση, ένα νόημα, έναν λόγο, κάτι. Το να μοιράζεσαι το κάνει κάπως πιο ευχάριστο. Ας πούμε, μόνος μου, έχω περάσει πολύ χρόνο μόνος μου. Δεν είναι ότι πιο ευχάριστο. Ενώ υπάρχει δυνατότητα πάλι να είμαι μόνος μου και να κάνω και κάτι πιο ουσιαστικό ταυτόχρονα, είναι πολύ πιο ουσιαστικό, αποτελεσματικό και σημαντικό, ας πούμε, από το να κάθομαι και να μη πω εγώ τώρα τι, από το να κάθομαι και να μην κάνω τίποτα, ενώ ξέρω ότι παντού γύρω υπάρχουν προβλήματα και προφανώς θα κάτσω να επιλέξω, όπως έχω επιλέξει εκατοντάδες χιλιάδες φορές, να μην μιλήσω με κανέναν και να τα σκεφτώ όλα μόνος μου και να τα κάνω ένα τριμπούρδελο στο κεφάλι μου μόνος μου, όπως και τα έχω κάνει και τα έχω καταφέρει και τα ξανακαταφέρνω συνεχώς με μεγάλη επιτυχία. Και όλο αυτό, εκτός ότι δημιουργεί ζημιά, δεν κάνει και δεν προσφέρει και κάτι. Δηλαδή, ας πούμε, το γεγονός ότι εξακολουθώ να επιλέγω να το κάνω έχει να κάνει και με τον άνθρωπο, έτσι.
Εγώ εξακολουθώ να το βρίσκω ουσιαστικό για εμένα. Δεν θα το συνιστούσα σε άλλους, εκτός αν και εκείνοι πραγματικά μπορούν να βρουν το νόημα σε αυτό. Εγώ, ας πούμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση βρήκα το νόημα σήμερα που ξύπνησα, που δεν κοιμήθηκα, εδώ που τα λέμε, γεμάτος ένταση, ανησυχία και προβληματισμούς για τη ζωή και το νόημα και τι κάνω και που πάω και γιατί και πάει λέγοντας. Γιατί ρε παιδάκι μου, και εγώ πρέπει να κάνω κάτι. Τουλάχιστον το γεγονός ότι σκέφτηκα αυτό το μικρό, να βγω μισή ώρα βόλτα και πραγματικά να μοιραστώ αυτό που σκέφτομαι, και όχι, ξέρω, ας πούμε, να το κρατήσω για άλλη μια φορά μέσα στο κεφάλι μου. Που όπως και να έχει, με τις κοινωνικές σχέσεις και με το χρόνο που πιέζει και με όλο αυτό το τρέξιμο, πρέπει να πας στη δουλειά σου από τάδε ως τάδε ώρα. Έχω την κούραση τάδε, έχω την εργασία τάδε, έχω την εξέταση τάδε, έχω τα οικογενειακά μου προβλήματα, έχω τα ερωτικά μου προβλήματα, έχω τα υπαρξιακά μου προβλήματα, έχω άλλα θέματα υγείας ή δεν ξέρω εγώ τι, για τον καθένα, ξέρω, ξεχωριστά τώρα το αναφέρω αυτό, ότι ο κάθε άνθρωπος είναι φορτισμένος με 1002 πράγματα και πρέπει να βρει και χρόνο, ξέρω εγώ, και για άλλα πράγματα, και το πεταλεί να μην τον βρίσκει. Και πάνω κάτω, τουλάχιστον εμένα μου δημιουργείται η εντύπωση ότι, μένα προσωπικά, ότι από κοινωνικές σχέσεις δεν το πάω και πολύ καλά σε βιωματικό επίπεδο. Προφανώς επιλέγω να μην ξοδεύω το χρόνο μου σε επιφανειακά πράγματα, σε επιφανειακές σχέσεις, σε επιφανειακές τυπικές κουβέντες, τις βαριέμαι. Και ούτως ή άλλως ότι όλες οι σχέσεις κάπως έτσι ξεκινάνε. Και είναι λίγο περίεργο ότι πολλοί άνθρωποι έχουμε αυτό, έχω την εντύπωση, ή απλώς θέλω να κάνω πιο ελαφρύ, πιο ελαφριά την σκέψη μου και τη βαρύτητα που έχει απέναντι σε άλλους. Δηλαδή θα ήθελα, ας πούμε, να είχαν περισσότερο το σκεπτικό μου. Από ό,τι φαίνεται είναι το αντίθετο, ότι περισσότεροι έχουν ένα διαφορετικό σκεπτικό, στο οποίο εγώ δεν ανήκω. Δεν λέω, το κάθε τι έχει το καλό του και το κακό του, και εγώ, ας πούμε, βιώνω το κακό που μου παρέχει αυτό το σκεπτικό, που δεν έχω κοινωνικές σχέσεις πολλές, δεν ακόμα και βαθιές ουσιαστικές να έχω, πάλι είναι απόμακρες. Άρα, εντάξει, το θετικό είναι ότι δίνεται χρόνος και δεν υπάρχει, ξέρω εγώ, κάποια δέσμευση. Ο καθένας αντιμετωπίσει τα προβλήματά του, τις καταστάσεις του, και δεν υπάρχει, ξέρω εγώ, κάποια παρεξήγηση, ούτε κάποια συναισθηματική εξάρτηση.
ας πούμε, και το γεγονός ότι δεν υπάρχει κάποια συναισθηματική εξάρτηση μου δίνεται εντύπωση ότι καταλήγεις να νιώσεις πιο κενός, πιο μόνος, ενώ δεν είσαι μόνος. Και είναι όλο πιο περίεργο αυτό το πράγμα. Παρακάτω στο γιατί κάνω τα vlogs, να έχω πιάσει πολλές στιγμές, όπως είπα πριν, να υπάρχουν κάποιες σημαντικές στιγμές και μάλλον κάθε φορά που κάνω ένα vlog τα θεωρείται και μια σημαντική στιγμή. Γιατί κάθε φορά και διαφορετικός ο λόγος, και σίγουρα όταν κάνω ένα vlog ή ένα βίντεο σίγουρα το κάνω για κάποιον υποκειμενικό λόγο, κάποια υποκειμενική σπίθα, ας πούμε. Υπήρχε μια υποκειμενική σπίθα έμπνευσης και απάντησε ο εαυτός μου πως ναι, τώρα είναι η ώρα να το κάνεις. Θα μπορούσα αυτή τη στιγμή πραγματικά να κάνω οτιδήποτε άλλο. Απλώς για μένα αυτή η μέρα, αυτή η ώρα, μετά από τόσο καιρό, ήταν η στιγμή που ο εαυτός μου απάντησε και μου είπε πως ναι, τώρα είναι η ώρα να το κάνεις αυτό. Γιατί είμαι έτοιμος. Γιατί είμαι έτοιμος. Γιατί είμαι έτοιμος. Γιατί απλώς η έμπνευση μου είπε ότι τώρα είναι η ώρα. Και αυτό είναι κάτι υποκειμενικό. Δεν είναι κάτι που μπορώ να το εξηγήσω σε κάποιον να καταλάβει. Είναι ένα συναίσθημα, όσοι το έχουν νιώσει καταλαβαίνουν. Όταν έρχεται η στιγμή που αισθάνεσαι ότι κάτι πρέπει να κάνεις, αυτό, κάτι πρέπει να κάνω και κάτι κάνω. Αυτή τη στιγμή κάνω κάτι. Δεν είναι, ας πούμε, η βόλτα που κάνω και ότι δεν κοιμήθηκα για να σκέφτομαι όλα αυτά και να τα μοιράζομαι σε ένα γύρισμα vlog. Είναι, ας πούμε, ότι από εκεί, ξέρω, ξεκινάς για να κάνεις κάτι καλύτερο. Κάνεις ένα βήμα που δεν είναι μόνο ένα. Και σε αυτό θα αρκεστώ. Γιατί δεν είναι μόνο ένα. Δεν είναι το γύρισμα. Είναι πριν το γύρισμα. Και δεν είναι, ας πούμε, πριν το γύρισμα. Είναι και όλη η ζωή που ακολούθησε για να έρθει το συγκεκριμένο γύρισμα. Και ας μην έχει νόημα, δεν έχει σημασία. Περνάμε μια ζωή που συνεχώς αλλάζουμε. Έχω ξεκινήσει αυτό το κανάλι πριν ένα χρόνο περίπου. Δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι μετά από ένα χρόνο θα έχω τέτοια φάτσα.
Κοίτα ότι θα κάνω vlogs. Κοίτα ότι θα έχω τέτοιους προβληματισμούς. Κοίτα ότι θα έχω περάσει τόσα. Δύο βασικές σκέψεις να μοιραστώ. Οι σκέψεις το λες, σκέψεις γεγονότα. Πρώτον, μία που ξεκίνησα το 2022 τις σπουδές μου, και μία που το 27 τελειώνω. Μου έχουν μείνει 3 εξάμηνα. Είναι σχεδόν το τέλος των σπουδών μου. Και δεύτερον, ξέρω πόσο δύσκολο είναι, ας πούμε, να κόψω το κάπνισμα. Κοντεύω 1 μήνα σε αυτό. Και πιο παλιά, ας πούμε, το είχα καταφέρει και για μεγάλο διάστημα. Το είχα καταφέρει για... Το μεγαλύτερο που το είχα καταφέρει ήταν για 4 μήνες και κάτι. Ναι. Απλώς το βλέπω λίγο διαφορετικά τώρα. Και ίσως θα μπορούσα να ανεβάσω ένα μικρό βιντεάκι για το κάπνισμα, για την εμπειρία μου, ξέρω εγώ, και λοιπά, κάποια άλλη στιγμή. Δεν είναι αυτό το point του συγκεκριμένου vlog. Δύο πράγματα θα ήθελα να ξέρετε. Ένα είναι ότι όποτε ανεβαίνει vlog σημαίνει ότι έχω να μοιραστώ κάτι που θεωρώ σημαντικό, και ότι δεν ανεβάζω vlog χωρίς να νιώθω ότι αυτό είναι κάτι σημαντικό να κάνω. Δεν κάθομαι να ξοδεύω το χρόνο μου ανεβάζοντας, ξέρω, ένα οποιοδήποτε είδους βίντεο χωρίς να νιώθω ότι αυτό που κάνω είναι σημαντικό για εμένα, για κάποιο λόγο, και έχει αντίκτυπο ταυτόχρονα ουσίας και σε άλλους ανθρώπους. Δεν θα το έκανα. Και δεν το κάνω. Στα αυτιά μου αυτή τη στιγμή, εμένα μπορεί αυτό το vlog να μου ακούγεται ότι πιο άχρηστο έχω κάνει σαν βίντεο. Ξέρω όμως κατά βάθος ότι κλείνοντας αυτό το vlog, βάζοντας το, ανεβάζοντας το και βλέποντάς το, ότι θα κάτσω να σκεφτώ κάποια πράγματα και προφανώς να θεωρήσω μέσα από αυτό, όπως και εσείς θα αναθεωρήσετε κάποια πράγματα μέσα στην ήδη υπάρχουσα ζωή σας. Μένουνε άλλα 6 λεπτά για να κλείσω το συγκεκριμένο vlog. Τι άλλο να πω. Είπαμε γιατί κάνω το vlog. Είπαμε τι είναι σημαντικό να ξέρετε όσον αφορά τα vlogs που κάνω. Θεματολογίες γενικώς όταν ανεβάζω, ξέρω, και σε κάθε vlog και σε κάθε βίντεο και λοιπά, είναι λίγο δύσκολο να ορίσω τους τίτλους. Αυτό, και αν κάτι που πρέπει να διορθωθεί στο κανάλι,
άρα είμαι λίγο τεμπέλης και βαριέμαι να το κάνω. Είναι να βάλω τίτλους που πλησιάζουν πιο κοντά σε αυτό που αναφέρω τη στιγμή που αφότου τελειώσει το βίντεο, δηλαδή να το κάνω πιο προσεκτικά και με μεγαλύτερη ακρίβεια, κάτι που δεν κάνω. Και ένας τίτλος προφανώς δεν μπορεί να ερμηνεύσει δεν μπορεί να ερμηνεύσει όλο το μέρος της θεματολογίας που θα αναφέρω, γιατί πρώτον απ' όλα είναι βιωματικό, δεύτερον πολυπαραγωγικό ή πολυσύνθετο, τρίτον από το ένα θέμα φεύγω στο άλλο και ξαναγυρνάω ή πάω σε κάτι τελείως άσχετο. Δεν είναι ότι έχουν κάποια δομή τα συγκεκριμένα βίντεο, είναι ακριβώς όπως τη σκέψη, έρχεται και φεύγει. Προφανώς και βλέπετε ότι δεν βάζω κάποιο υλικό, δεν έχω κάποιο προτζέκτορα ή ξέρω, ας πούμε, προετοιμάσει τα λόγια μου ή σκηνοθετήσει το πώς ακριβώς θα πάει. Αυτά είναι κάποια βασικά. Για το τέλος, όπως ανέφερα και πιο πριν και είναι σημαντικό, προφανώς πρέπει να κάτσω να κάνω τη δουλειά με το κανάλι, που αυτό η αλήθεια είναι ότι θα μου πάρει καιρό γιατί δεν έχω όρεξη να το κάνω. Δεν πειράζει, σημασία παρόλα αυτά έχει ότι το υλικό για όποιον θέλει να το δει είναι εκεί, και ας μην έχει σωστά τους τίτλους, και ας μην και ας είναι όπως να είναι, τουλάχιστον είναι εκεί και σας περιμένει. Εντάξει, τώρα και μη τι άλλο ζητάτε, ξέρω εγώ, από ένα κανάλι που λέγεται Εποχιακός Αφυπνητής και το περιεχόμενό του έχει να κάνει με το χάος. Είναι λίγο χαοτικό όλο αυτό, όμως νομίζω ότι όταν επεξεργάζεσαι το χάος κάποια στιγμή θα πάψει να υπάρχει χάος, ή μπορεί και όχι, να μην πάψει σε αυτόν τον κόσμο να υπάρχει χάος. Άρα τι κάνεις όταν εκδεδομένου τα πράγματα είναι χαοτικά και έχεις την ψευδαίσθηση ότι υπάρχει έλεγχος και τάξη? Εδώ να σε δω. Δεν ξέρω να απαντήσω. Αυτά. Μέχρι τότε θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Ελπίζω το υλικό να ήταν μια καλή τροφή για σκέψη και προχωράμε δυναμικά. Καλή δύναμη σε όλους, να είστε καλά. Γεια σας, καλημέρα.